Πού πάει ο γιατρός θα αναρρωστήσει? Δεν ήρθαν όλοι για να μείνουν. Νομίζω το βλέπεις λάθος. Life happens. Θα ανεβάζω καλό περιεχόμενο, αλλά λίγο, ή μέτριο περιεχόμενο προς κακό, αλλά πολύ. Όσο λιγότερο προβολή έχεις, τόσο λιγότερους πελάτες έχεις. Πραγματικό case study του δικού μου προσωπικού λογαριασμού. Να σου πω, ένας πελάτης μας είπε να μειώσει το upload από τα 4 βίντεο την εβδομάδα σε 2. Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Τα 2 την εβδομάδα είμαι ok. Αλλά σίγουρα αυτή η μετάβαση θα έχει κάποιο κόστος. Αυτό το κόστος είναι η ανάπτυξη του λογαριασμού σου. Και η ανάπτυξη του λογαριασμού σου έχει άλλο κόστος, που είναι λιγότερη προβολή, λιγότεροι πελάτες, λιγότερα μηνύματα. Όλο αυτό δυστυχώς κοστίζει και σε λεφτά. Ναι. Όσο λιγότερο προβολή έχεις, τόσο λιγότερους πελάτες έχεις. Μπορεί να έχεις άλλες πηγές που έρχονται πελάτες στην εταιρεία σου, το mouth to mouth, η καλή εμπειρία, ο recurring πελάτες. Το word of mouth. Δεν είναι CPR. Αλλά δεν μπορείς να βασιστείς μόνο σε αυτό στην εποχή που είμαστε τώρα, δυστυχώς. Ναι, και η αλήθεια είναι ότι ένα μεγάλο ποσοστό της πελατείας του word of mouth, συνήθως όταν η εταιρεία αλλάξει χέρια ή διοίκηση ή οτιδήποτε, χάνεται τελείως. Οπότε δεν μπορείς όντως να βασιστείς σε αυτό. Είναι σαν να έχεις όλα αυτά τα λεφτά σε μια τράπεζα η οποία κλείνει. Τι κάνεις εκεί? Πρέπει να έχεις κι αλλού. Τι συμβαίνει όμως όταν κόβεις τα uploads στα social? Τι συμβαίνει όταν πας από 5 βίντεο στα 2? Και για να απαντήσω αυτό, έχω πραγματικό case study του δικού μου προσωπικού λογαριασμού. Έχεις κάνει homework, φίλε. Έχω κάνει homework, φίλε. Οπότε θα σας δείξω την έρευνα που βγάλαμε εδώ πέρα με την ομάδα, με όλους τους μήνες που υπήρχαν μέχρι και τις πρώτες μέρες του Ιουνίου, για να δείτε ακριβώς τα νούμερα και το αποτέλεσμα που ερχόταν και που δεν έρχεται πια. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Όπως βλέπετε στο graph, όπως βλέπετε στη φωτογραφία που φαίνεται τώρα στην εικόνα σας, Look at this graph. ξεκινάει από το Σεπτέμβριο του 2025 και φτάνει μέχρι Ιούνιο το πρώτο δεκαήμερο. Βλέπω κάτι περίεργα πράγματα τον Φεβρουάριο του 26, Κάζιο. Θες να μας πεις τι έγινε εκεί? Ναι, θα σου πω ακριβώς. Επειδή όλο το περιεχόμενο στο προσωπικό μου λογαριασμό το έκανα 100% μόνος μου, που σημαίνει ότι έγραφα τα σενάρια, έκανα το γύρισμα, έκανα το μοντάζ, έκανα το uploading. Έκανα ουσιαστικά μόνος μου για τον εαυτό μου όλη την ολοκληρωμένη υπηρεσία που παρέχουμε στους πελάτες μας, στους συνεργάτες μας. Οπότε αυτό εννοείται μετά από ένα διάστημα 2 χρονών σχεδόν, με κούρασε. Είναι φυσιολογικό να σε κουράσει άμα το κάνεις μόνος σου. Και αυτό το είχαμε πει και σε ένα προηγούμενο podcast που κάναμε, το οποίο λέγαμε για το πότε να το κάνεις μόνος σου, πότε όχι, Ναι. και πόσο δύσκολο ή εύκολο είναι να το συντηρήσεις μόνος σου. Και είχες πει πολύ ωραία ότι άμα δώσεις αυτό το χρόνο που κάνεις αυτό στη δουλειά σου, μπορεί να έχεις καλύτερα αποτελέσματα. Βέβαια, εμένα είναι κάπως η δουλειά μου αυτό, οπότε δεν είναι ακριβώς το ίδιο, αλλά Πού με πάει ο κούρασε. γιατρός θα αναρρωστήσει? Αλλά με κούρασε. Με κούρασε πάρα πολύ μετά από 2 χρόνια να ανεβάζω 5 βίντεο την εβδομάδα. Οπότε βλέπουμε τον Γενάρη που έχω αυτή τη στιγμή που είχα 661 followers το Γενάρη, προς τέλος Γενάρη. 661 συν. Σταματάω να ανεβάζω 5 την εβδομάδα το Γενάρη. Τέλος Γεναρίου. Τέλος Γενάρη. Σταμάτησες τελείως ή 5 τη εβδομάδα? Από 5 την εβδομάδα, νομίζω ότι η τελευταία εβδομάδα του Γενάρη το πήγα στα 2. Και μετά όλο το Φλεβάρι ανέβαζα 2 την εβδομάδα. Και βλέπεις ότι από 661 συν που πήγαινε το Γενάρη, στο Φλεβάρι έχω συν 240. Από 5 βίντεο την εβδομάδα σε 2. Δηλαδή βλέπεις ήδη το drop που είχε γίνει. Ακόμα όμως δεν το καταλαβαίνεις, ούτε εγώ τότε το κατάλαβα. Γιατί? Ενώ ξέρω πως το έχουμε ξανακάνει και τα λοιπά, μετά από τόση πίεση, δεν ήμουν σε φάση. Οπότε λέω, συνεχίζω με 2 την εβδομάδα. 142 μετά. Ξανά έπεσα μετά το Μάρτιο. Απρίλιος. 87. Όπα, τι γίνεται? Από 600 έχω φτάσει σε 87. Μισό λεπτό. Τι γίνεται? Το content δεν έχει αλλάξει. Έχει μειωθεί μόνο η συχνότητα. Και φτάνουμε στον Μάιο. Μείον 21. Εκεί λέω τελείωσε το vacation, τελείωσαν οι διακοπές
του 2 την εβδομάδα, πρέπει να ξεκινήσω να βγάζω 5 πάλι, γιατί δεν πάει καλά αυτό. Και εκεί, όπως γράφει και στο sum up κάτω, η χρυσή περίοδος ήταν Οκτώβριος-Γενάρης, 550 περίπου το μήνα. Από το Φεβρουάριο η ανάπτυξη πάγωσε. Ο Ιούνιος δείχνει ανάκαμψη που ήρθε μαζί με 2 αλλαγές. Ανέβασε τη συχνότητα από 2 σε 5 reels την εβδομάδα στα τέλη Μαΐου και στις 3 Έκτου ήρθε το μεγαλύτερο reel της περίοδου. Οπότε βλέπεις ήδη τα θετικά αποτελέσματα το πρώτο δεκαήμερο του Ιουνίου με συν 77 followers. Οι followers είναι η ανάπτυξη, αλλά αντίστοιχα θα μπορούσαμε να το κάνουμε με την ομάδα και οι απροβολές. Δεν είναι μόνο οι followers που έχουν σημασία, σαφώς εννοείται, αλλά φανταστείτε το αντίστοιχο και με προβολές. Γίνεται το ίδιο πράγμα. Απλά ήταν λίγο πιο δύσκολο να μετρήσουμε όλες τις προβολές. Ήταν πιο εύκολο να μετρήσουμε followers, γι' αυτό και είναι σε followers. Οπότε τι κέρδισα με το να κάνω αυτή την κίνηση του να μειώσω σε 2 βίντεο από 5? Χρόνο. Είχα περισσότερο χρόνο. Είχα περισσότερο χρόνο για να ξεκουραστώ. Να μην χρειάζεται να σκεφτώ πόσα βίντεο θα βγάλω, τι θα γράψω, σενάρια, ιστορίες, μοντάζ, πότε θα βρω χρόνο να μοντάρω, να τα ανεβάσω κτλ. Χρόνο που διοχέτευσε στη δουλειά εννοείται, έτσι. Σωστά. Χρόνο που έδωσα αλλού, σε άλλα πράγματα. Ίσως και στην προσωπική μου ζωή. Δηλαδή είναι και αυτό πάρα πολύ σημαντικό. Αποκλείεται. Το να μπορέσεις να ξεκουραστείς, να πάρεις διακοπές ή οτιδήποτε. Αλλά το κόστος ήταν μείον στους followers, μείον στην απήχηση. Που δεν είναι μόνο αυτό, να πούμε εδώ πέρα. Έχασε 21 followers. So what? Αν τα βάλεις στο Ziggy 21 followers με προσωπική ζωή, δεν νομίζω να βγει ποτέ από πάνω 21 followers. Ναι. Πριν συνεχίσουμε το επεισόδιο και αν σου αρέσουν τις συζητήσεις, μην ξεχάσεις να πατήσεις ένα like και subscribe. Μπορεί να σου φαίνεται σε ένα μικρό, αλλά μας βοηθάει πάρα πολύ. Και τώρα κάτι σημαντικό. Κάτι που βλέπουμε συχνά σε personal brand και επιχειρήσεις. Οι περισσότεροι δεν έχουν κακό προϊόν ή κακή υπηρεσία. Απλώς ο κόσμος δεν καταλαβαίνει αρκετά γρήγορα γιατί πρέπει να τους προσέξει. Και σήμερα αυτό κοστίζει. Γιατί μπορεί να είσαι πάρα πολύ καλός σε αυτά που κάνεις, αλλά αν το brand σου δεν επικοινωνεί σωστά την αξία σου, ο άλλος συνεχίζει το scroll. Γι' αυτό δημιουργήσαμε την Brand You για επιχειρήσεις και επαγγελματίες που θέλουν να χτίσουν ένα brand που τραβάει την προσοχή. Στην Brand You αναλαμβάνουμε τα πάντα, από στρατηγική, ιδέες, σενάρια, γύρισμα, μοντάζ, ανέβασμα, τα πάντα. Όλα για να φαίνεσαι ακριβώς όπως σου αξίζει. Γιατί πολλές φορές δεν χρειάζεται να αλλάξεις αυτό που κάνεις. Χρειάζεται να αλλάξεις το τρόπο που το επικοινωνείς. Οπότε, αν νιώθεις ότι έχεις περισσότερη αξία από αυτή που δείχνει σήμερα το brand σου, δες το σύνδεσμο στην περιγραφή. Ή μπορείς να μας στείλεις σε οποιοδήποτε social media που έχουμε και θα σου απαντήσουμε. Θα χαρούμε να κάνουμε την πρώτη επικοινωνία, να δούμε αν μπορούμε να σε βοηθήσουμε. Τώρα, πάμε στο επεισόδιο. Την περίοδο που δεν ανεβάζεις και δεν ασχολείσαι τόσο πολύ με τα social media σου, είναι και μια περίοδος η οποία δεν εξελίσσεσαι και τόσο πολύ στο κομμάτι της δουλειάς. Δηλαδή, όπως και αυτό δεν ισχύει μόνο για προσωπικά accounts που τα κάνουν όλα μόνοι τους. Εννοείται και ότι ένα agency, άμα κάνεις περισσότερα βίντεο το μήνα με ένα agency, τόσο καλύτερα θα γίνονται και οι ίδιοι όσον αφορά το δικό σου account. Γιατί προφανώς ένα agency δεν μπορεί κατευθείαν να βρει τη μυστική συνταγή για το τι κάνει, εκτός αν το έχει ξανακάνει, αν είναι ο ίδιος πελάτης στο ίδιο industry νούμερο 100, ας πούμε, και θα έχεις μια καλύτερη ιδέα σίγουρα. Αλλά και πάλι με το χρόνο τα βίντεο γίνονται καλύτερα. Οπότε το growth, αν και εδώ μετρείται σε followers, όπου followers μπορείς να βάλεις skill, μπορείς να βάλεις efficiency, μπορείς να βάλεις πολλούς όρους που γίνονται καλύτεροι με το χρόνο, τους οποίους δεν τους εξελίσσεις και ίσως με το να τους αφήνεις στην άκρη, όπως και οι followers πέφτουν. Που και στους άλλους μήνες, στους θετικούς μήνες, υπήρχαν άνθρωποι που έκαναν unfollow και είναι φυσιολογικό. Δηλαδή μπορώ να σας δείξω άπειρα παραδείγματα του δικού μου λογαριασμού που κάθε μέρα έχω unfollows. Κάθε account όλων των συνεργατών μας έχει unfollows daily. Ναι. Γιατί έτσι λειτουργεί. Δεν γίνεται. Έτσι λειτουργεί. Δεν ήρθαν όλοι για να μείνουν. Ναι, κοίτα, όταν ξεκινάς κιόλας, γιατί εσύ δεν είσαι καινούριος, το κάνεις και το καιρό. Δεν είναι ότι κάποιος σε είχε συνηθίσει ως τον Γκάζιο που ανέβαζε μόνο ένα ταξίδι το χρόνο και καμιά φωτογραφία, ξέρω εγώ, οτιδήποτε.
ανεβάζει daily content. Σε ξέρουν ότι για αυτό που είσαι. Για κάποιον που κάνει όντως αυτή την αλλαγή. Δηλαδή, εγώ από εκεί που ανέβαζα όντως κάνα ταξίδι, κάνα φωτογραφία του εαυτού μου, το είχα τελείως προσωπικό Instagram και ξαφνικά βλέπουν να ανεβάζω κάθε μέρα podcast και λένε πόσοι φίλοι, πρώην, τα πάντα κάνουν unfollow, λένε καλά, αυτό τώρα θα μας πρίξει τα όμπαλα. Αλλά έρχεται και καινούριο κόσμο, ανανέω το προφίλ. Δηλαδή, φεύγει από τα άτομα τα οποία. Δεν τους θέλεις άλλο. Ναι. Δεν τους θέλεις άλλο. Δεν τους ήθελες και ποτέ, βασικά. Ναι, αυτό, δεν τους ήθελες και ποτέ. Απλά υπήρχαν. Ναι, υπήρχαν γιατί δεν έβλεπαν κίνηση. Και από τη στιγμή που είδαν κίνηση, φεύγουν. Δεν ήταν ποτέ να μείνουν. Δεν παίζει να θυμόντουσαν καν ότι είχαν follow. Αυτοί που έκαναν follow. Σωστά. Έρχονται και άτομα τα οποία έρχονται όμως για αυτό που κάνεις. Ξέρεις τι, θα ήθελα να μην εστιάσουμε μόνο στο πώς ανεβάζεις, γιατί αυτό είναι το μοναδικό πράγμα το οποίο προσπαθούμε να ελέγξουμε, αλλά κάποιες φορές δεν μπορούμε. Ναι. Εμείς ελέγχουμε 100% στο τι ανεβαίνει, ποιο είναι το περιεχόμενο, αν δίνει αξία. Δηλαδή όλα αυτά για μας είναι δεδομένο. Και δεν το συζητήσαμε καθόλου. Η ποιότητα δηλαδή. Ναι, ωστόσο είναι και κάτι. Πείτε ακροατή, δεν είναι δεδομένο ότι αυτό που θα ανέβει είναι καλό. Γιατί δεν είναι η δουλειά σου. Είναι φυσιολογικό. Είναι OK. Εκτός να πας σε ένα agency το οποίο θα το κάνει εσένα, τότε θα έπρεπε να είναι δεδομένο. Το πόσο ανεβάζεις έχει σημασία άμα το περιεχόμενο είναι καλό. Αν πρέπει να επιλέξεις, θα ανεβάζω 2 φορές την εβδομάδα, αλλά θα είναι τέλειο, ή 5 φορές την εβδομάδα και θα είναι χάλια. Δεν μπορώ να πω ποιο είναι σωστό και ποιο είναι λάθος. Δεν ξέρω πού θα νομίζω το βλέπεις λάθος. Το βλέπεις λάθος από την άποψη ότι, αν ήταν τόσο άσπρο-μαύρο, άσπρες μαύρες επιλογές που είχαμε, ότι θα ανεβάζω καλό περιεχόμενο αλλά λίγο, ή μέτριο περιεχόμενο προς κακό αλλά πολύ, το αποτέλεσμα νομίζω θα βγαίνει πάντα το ίδιο. Το growth θα ήταν σταθερό. Το θέμα είναι ότι όσο θα σου πω γιατί το λέω και το συζητάμε. Όπως είπα και πριν, όσο περισσότερο ανεβάζεις, έχεις περισσότερες ευκαιρίες να πας viral, έχεις περισσότερη τριβή με το content creation, αναγκαστικά θα γίνεσαι καλύτερος. Αναγκαστικά. Η πορεία σου είναι ανωδική. Δεν γίνεται να κάνεις ένα χρόνο περιεχόμενο και να είσαι σταθερά. Δεν γίνεται. Κοίτα, θα σου πω το εξής. Κάνοντας το σεμινάριο τις τελευταίες μέρες που με μια άλλη εταιρεία που συνεργαζόμαστε, την Virtus, μίλησα σε εκείνο το σεμινάριο με έναν παλιό συνεργάτη μας. Που μετά από όταν σταματήσαμε εμείς τη συνεργασία, σταμάτησε και ο ίδιος να βγάζει περιεχόμενο. Δηλαδή το συνέχισε για 1 μήνα μόνος του και μετά το σταμάτησε. Και το συζητήσαμε γιατί πιάσαμε μια κουβέντα και του λέω ρε εσύ, γιατί δεν ανεβάζεις? Παλιά ανέβαζες. Για 1 μήνα ανέβαζες. Τώρα γιατί δεν ανεβάζεις? Μου λέει τώρα ντρέπομαι στην κάμερα. Λέω πώς ντρέπεσαι στην κάμερα εσύ? Κάναμε 6 μήνες περιεχόμενο εσύ μαζί. Πώς ντρέπεσαι στην κάμερα? Δεν γίνεται αυτό. Το καταλαβαίνω ότι αφήνει, αλλά πάρε το κινητό, τράβα μια selfie και ξεκίνα. Ξεκίνα, δεν πειράζει, ας είναι μέτριο. Απλά ξεκίνα πάλι. Δηλαδή ξεκινάς από την αρχή, έτσι όπως το βλέπω. Έχει να ανεβάσει βίντεο καινούριο 2 χρόνια. Τελείωσε. Τώρα γι' αυτό είναι καινούριο. Ναι. Και έπαιρνε κάτι προβολές 500.000 σε ένα βίντεο σε 2 μέρες. Τώρα ξεκινάει από την αρχή. Για περιεχόμενο που λες δεν θα έπαιρνε ποτέ, ας πούμε, έτσι. Ναι, κρίμα. Ναι. Κρίμα. Γιατί είχες ήδη μια πολύ καλή απήχηση. Και για το δικό μου λογαριασμό, εγώ στεναχωριέμαι. Κρίμα. Γιατί άμα θα συνέχισα με τη ροή που συνέχιζα, βλέποντας τον graph, βλέπεις ότι ο επόμενος μήνας, ο Φεβρουάριος, θα μπορούν να είναι συν 700. Μετά συν 800, συν 900. Και ίδιο και συν 500 ανάμενε. Και συν 500 σήμερα ανάμενε. θα ήσουν 15.000. Ναι, ακριβώς. Αλλά είναι αυτό. Δεν μπορείς να τα ελέγξεις όλα. Δεν μπορείς, δυστυχώς. Life happens. Μπορεί να έμπαινα χτύπα ξύλο νοσοκομείο και να μην μπορούσα να συνεχίζω να παράγω. Εκεί άμα θα είχα ένα agency που με αναλαμβάνει, αντί να αυτή τη φορά που το έκανα μόνος μου, θα είχαν 1 μήνα μπροστά περιεχόμενο οι άνθρωποι να μπορέσουν να συνεχίζει να ανεβαίνει, ενώ εγώ γίνομαι καλά και βγαίνω και συνεχίζω. Ή αντίστοιχα σε διακοπές κτλ. Πες λίγο το τι κάναμε εμείς τώρα το τελευταίο διάστημα, τι κάνουμε για τον Αύγουστο. Μπράβο. Πολύ καλή πάσα. Επειδή ξέρουμε ότι ο Αύγουστος είναι μια δύσκολη εποχή για τους επιχειρηματίες, γιατί δεν ξεκουράζονται και ποτέ. Έχουν κάποιες μέρες εκεί το 15 Αύγουστο που. Okay. Οπότε ή θα κάνουν όλοι γύρισμα τις
πριν τις πρώτες 15 μέρες ή μετά. Και η εμπειρία μας λέει ότι μάλλον δεν θα γίνει κιόλας. Και πάντα κάνουμε παύσεις τον Αύγουστο και χάνεται το momentum σε όλους τους πελάτες μας. Οπότε είπαμε ότι. Εντάξει, σε όλους μην είσαι τόσο τέτοιο. Σε όσους δεν κάνουν. Δηλαδή, κάποιοι είναι αυτοί οι οποίοι είναι σε φάση. Ναι, σε όσους δεν κάνουν, θέλω να πω ότι χάνει το momentum αναγκαστικά. Είναι ένας μήνας κενός. Ή 10-20 μέρες κενές. Οπότε έχουμε ξεκινήσει από το Μάιο βασικά να το προγραμματίζουμε, επειδή και εγώ θα λείπω 30 μέρες το καλοκαίρι, ότι ξέρεις κάτι, ή κάνουμε 1,5 μήνα τον Ιούνιο και τον Ιούλιο ώστε να έχουμε Αύγουστο-Σεπτέμβρη, ή τον Ιούλιο κάνουμε διπλά γυρίσματα για Αύγουστο και Σεπτέμβρη. Και αυτό το πράγμα, ό,τι και να γίνει, θα έχεις μπροστά και ό,τι και να προκύψει, είτε είναι διακοπές, είτε είναι υποχρεώσεις, είτε ατυχήματα, είτε αυτό, θα έχεις περιεχόμενο. Θα πηγαίνει μπροστά. Ένα πάρα πολύ ωραίο παράδειγμα είναι και όλο αυτό που κάνει ο Γιάννης. Ο Γιάννης ο Μεϊδάνης είναι ένα άλλο μέλος της ομάδας μας που κάνει μόνο podcast. Ουσιαστικά αυτή είναι η δική του ειδικότητα. Είναι υπεύθυνος για το Notify, το Lean, το απλά κεντρικά και άλλα πολλά τα οποία τα έχετε δει και τα έχετε απολαύσει. Ο δικός του τρόπος δουλειάς είναι ότι δεν ανεβάζω το επόμενο επεισόδιο podcast, δεν το ανεβάζουμε, αν δεν έχουμε κάνει γύρισμα του επόμενου από αυτό. Και στην αρχή του λέω, ρε εσύ Γιάννη, μήπως αυτό δεν είναι σωστό? Γιατί το έχουμε που το έχουμε, δεν έχουμε το επόμενο, αλλά το έχουμε να μην το ανεβάσουμε. Όχι, λέει, θέλω να έχουμε πάντα τουλάχιστον ένα επεισόδιο μπροστά. Και είναι gold αυτό. Ναι. Είναι gold, ειδικά σε κάποιον που ξεκινάει. Έχουμε κάνει αυτή τη στιγμή συνεργασία με έναν άνθρωπο που έχουμε κάνει το πρώτο μήνα podcast και δεν το έχουμε ανεβάσει μόνο και μόνο γιατί δεν έχουμε προγραμματίσει το γύρισμα του επόμενου μήνα. Είναι gold αυτό, είναι πάρα πολύ καλό, γιατί τώρα θα χανόταν το momentum αυτό της πρώτης προσπάθειας, επειδή θα υπήρχε ένα τεράστιο κενό, ξέρω εγώ, ένα μήνα πριν από το επόμενο. Οπότε το momentum έχει σημασία. Έχει. Και είναι κάτι το οποίο το μάθαμε και στην πορεία αυτό. Δηλαδή δεν ξεκινήσαμε και λέμε OK, να έχουμε μπροστά επεισόδια. Είναι κάτι το οποίο προέκυψε στην γιατί είδαμε ότι το day to day δεν δουλεύει. Εύχομαι να πήρες κάτι από αυτό το επεισόδιο που ήταν λίγο διαφορετικό, ήταν ένα personal case study. Αυτό που θέλαμε κυρίως να πούμε σε αυτό το επεισόδιο είναι ότι ό,τι αλλαγές κάνεις στη συχνότητα και στη συνέπεια που έχεις ως προς το περιεχόμενό σου, έχει κόστος και κέρδος σίγουρα. Αλλά όσο περισσότερο το δώσεις, τόσο καλύτερα θα πάει. Από εκεί και πέρα, επειδή τις αλλαγές αυτές δεν μπορείς να τις δεις άμεσα. Δεν είναι ότι μια εβδομάδα δεν ανέβασες 5, ανέβασες 2 και είδες αποτέλεσμα διαφορετικό. Δεν θα γίνει έτσι. Θα χρειαστεί να περάσει ένα δίμηνο, να τελειώσει ο μήνας, να κλείσει, να δεις πώς πήγαν τα views για να βγάλεις ένα συμπέρασμα και δοκίμασέ το στην τελική. Αλλά όταν σου λέμε ότι ξέρεις κάτι, υπάρχει λόγος που κάνουμε 8, υπάρχει λόγος που έχουμε τα πακέτα με τα παραπάνω βίντεο, υπάρχει λόγος να υπάρχει ένα minimum και ένα maximum, είναι επειδή το έχουμε περάσει πρώτα εμείς και στα προσωπικά μας και στις συνεργασίες μας και παντού. Δεν είναι τυχαίο. Θα ήθελα να ακούσω και από εσάς, μιας και ήταν έτσι ένα διαφορετικό επεισόδιο με ένα personal case study, τι άλλα πράγματα θα ήθελες να θίξουμε σε αυτό το podcast? Μιας και είμαστε έμπειροι του επαγγέλματος αυτό, θα ήθελα να ακούσω και από εσάς τι θα θέλατε να ακούσετε. Ευχαριστώ που είδατε και αυτό το επεισόδιο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και όλα αυτά τα συναφή και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά. Στο επανειδήν.